Παιδιά, επιτέλους φτάσαμε τους 20 subscribers και θέλω πολύ κάνουμε. Κοιτάξτε με. Είστε οι αγαπημένοι μου. Σας θέλω όλους και είμαι πολύ ευχαριστός. Ελπίζω, παιδιά, άμα φτάσετε τους πιο πολύ, έστω να είναι π.χ. 21, να θυμάστε, άμα έχετε κάνει εγγραφή, πρέπει να πατήσετε εκεί πέρα και εκεί πέρα. Για να μην κάνετε ένα τελευταίο βιντεάκι, γιατί τους χρειάζομαι αυτό, γιατί άμα φτάσει 100.000, θα παρακαλώ να πατήσετε εδώ πέρα που θα το βγάλει και άμα κάποιος δεν έχει πατήσει την εγγραφή, να το στείλετε σαν comment που είναι κάπου εκεί εδώ πέρα, που είναι αυτό τώρα. Θέλω να ξέρω, λέει, παιδιά, έστω ένας, please, έστω ένας, να μην έχει κάνει εγγραφή. Σας παρακαλώ, περιμένω την απάντησή σας κάτω στα σχόλια. Please, θα συνεχοληθώ να το κάνετε και τα λέμε.